Τι λέει, καλό είναι? Πολύ άλλο. Το ξεκινάς αέρα όμως. Θέλω κι εγώ με το κόκκινο. Κάνουνε σούδες, Είναι πολύ δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολο μηχανικές εδώ. Δεν έχουνε φρένα. Δεν έχουνε αναρτήσει. Κέστρα, γιατί μου δίνεις το μπλε? Γιατί μου δίνεις το μπλε, Ευριάδη? Να σου πω, τι είναι πιο γρήγορο το κόκκινο? Όχι, αλλά το έχω πολύ καψίλα το κόκκινο, κατάλαβες. Και το όνομά μου επάνω. Όχι ρε φίλε, μην το κάνεις αυτό για τώρα. Συμπορά που μας βρήκε. Άρε το Χριστάκο τι έπαθε.